Τα νέα εκρηκτικά μοντέλα της Porsche στους δρόμους της Κύπρου. Η εταιρεία ΑΙ Μοτοκίνηση, επίσημη αντιπρόσωπος της Porsche στην Κύπρο, με μια ωραία εκδήλωση έβγαλε στους δρόμους τα νέα μοντέλα της θρυλικής φίρμας. Συγκεκριμένα εκπρόσωποι του τύπου είχαν την ευκαιρία να οδηγήσουν τα νέα μοντέλα της Porsche 991 Turbo S Coupe, Panamera S E Hybrid, Cayenne Turbo S και 991 Double C2 S Cabrio. Τα πανέμορφα φρέσκα μοντέλα της Porsche οδηγήθηκαν από την Λευκοσία στο βουνό Τροόδους και μέσω αγρού κατευθύνθηκαν στο ορεινό χωριό της Λεμεσού Όμοδος. Πραγματικά όμορφη διαδρομή στην ορεινή Κύπρο. Οι τεχνολογικές καινοτομίες και τα χαρακτηριστικά των αυτοκινήτων αναλύθηκαν στους εκπρόσωπους των μέσων τόσο από τον ειδικό εκπαιδευτή Γιούκα Χονκαβουόρη όσο και από τον γνωστό Κύπριο οδηγό Ευτύχιο Έλληνα. The Porsche Road Tour is something that we are doing in the Eastern European region. So we are actually traveling to around 10 different countries. It's all about providing our existing and potential customers the chance to drive all the newest models and different concepts in a safe and nice environment. Today we were driving a nice mountain road so that we were really feeling the cars on the mountain corners and mountain roads so that people can really drive the cars in demanding conditions, feel the agility as well as the performance. Στον χώρο των αγώνων, η Porsche είναι ο κατασκευαστής αυτοκινήτων με τον μεγαλύτερο αριθμό νικών στο Le Mans, τον πιο ξακουστό αγώνα αντοχής στην ιστορία του αυτοκινήτου. Ταυτόχρονα, η Porsche έχει διακριθεί σε φημισμένα ράλι όπως το Paris-Dakar, το Monte Carlo και άλλα. Εν έτη 2016, η Porsche διαθέτει 5 βασικά μοντέλα στην γκάμα της: την θρυλική 911, το ολοκαίνουργιο Boxster, την Sport Cayman, το πολυτελές τετραθέσιο Panamera, αλλά και τα SUV Cayenne και Macan. Μοντέλα που διατίθενται σε διάφορες παραλλαγές, ικανοποιώντας έτσι και τον πιο απαιτητικό οδηγό.